Καλώς σε άλλο ένα βίντεο Minecraft. Σήμερα έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, από ό,τι ξέρετε. Πάρα πολύ καιρό, οπότε πιστεύω ότι θα είστε λίγο απογοητευμένοι, δεν θα ξέρετε καν ας πούμε ότι κάνω βίντεο αυτή τη στιγμή. Αλλά ναι, δηλαδή ας πούμε έχω να κάνω βίντεο τόσο καιρό που έχει βγει στο Minecraft η έκδοση 17.0 Build 2 όμως, οπότε είναι πολύ καιρός, το ξέρω, είναι πολύ όντως καιρός, αλλά δεν θέλω να το κάνω τόσο πολύ θέμα, γιατί αρχίζω και κάνω βίντεο από εδώ και πέρα. Γιατί ας πούμε για σχολεία δεν θα είναι πολύ συχνά, γιατί έχω αρκετό διάβασμα, αλλά οπότε ναι, αυτό. Οπότε σήμερα θέλω να σας δείξω κάτι καινούριο. Ανακάλυψα ότι στη 17.0 ξέρω εγώ, πας σε έναν κόσμο και μπορείς να βάλεις κάτι σαν mods, αλλά δεν είναι mod. Και καταρχάς είναι όντως κάτι σαν mod, αλλά όχι ακριβώς. Και τώρα το Minecraft αυτά τα υποστηρίζει. Και αυτό είναι καλό, μπορώ να πω, ναι. Αλλά να ας πούμε εδώ πάμε resource packs και εδώ έχω κατεβάσει το Forest Guardian. Θα δείτε τι είναι, θα δείτε. Λοιπόν, το βάζουμε, είναι εδώ πέρα τώρα. Καλά, να κάνουμε και αυτό, ωραία. Τώρα πάμε μέσα στον κόσμο. Τώρα θα δείτε ακριβώς τι είναι. Αν θέλετε θα βάλω τσεκάρετε το link στην περιγραφή αν θέλετε να το κατεβάσετε. Τώρα είναι λίγη διαδικασία τώρα, αλλά λογικά θα την ξέρετε. Και αν δεν την ξέρετε είναι πολύ εύκολο να την βρείτε. Ωραία, έτσι όπως είμαστε μέσα στον κόσμο. Τώρα δεν θα κάνω ολόκληρο tutorial. Τι κάνεις εσύ ρε? Τι κάνεις ρε? Έτσι όπως είμαστε εδώ θα φτιάξουμε ένα Iron Golem και θα δείτε ότι με το add-on θα βγει αυτός εδώ, που είναι όντως πάρα πολύ εντυπωσιακό και μπορείτε να το κάνετε και με άλλα mods, ξέρω εγώ. Όντως γιατί το intro, απλά ήθελα να σας το πω αυτό γιατί υπάρχουν κι άλλα πάρα πολλά τέτοια add-ons που μπορείτε να βάλετε και είναι όντως καταπληκτικά. Ας πούμε υπάρχει και για όπλα, υπάρχει και για χειροβομβίδες. Ναι, τώρα σχολιάζουμε λίγο όντως το update. Έχουν βγάλει lingering poisons, τα οποία μπορείς να φτιάξεις με αυτό το poison που λέγεται Dragon's Breath. Το Dragon's Breath το παίρνεις μόνο στο end, πλέον υπάρχει, είναι κάτι στο Minecraft, στο Android τώρα, από αυτή τη στιγμή. Οπότε ναι, τώρα έτσι όπως βλέπετε αυτός εδώ ο μαντράχαλος μπορεί να επιτεθεί σε όλα τα mobs που επιτίθεται. Ένα κανονικό τέτοιο Iron Golem, ας πούμε Spiders. Τώρα πλέον μπορεί να επιτεθεί και σε Husk και όντως παίρνει Hunger, γιατί τα Husk είναι λίγο πιο επιθετικά. Μπορεί να επιτεθεί σε Zombie Pigman και αυτό που ήθελα να σας δείξω σπονάροντας ένα ολόκληρο κοπάδι είναι ότι παρόλο που είναι τόσο μεγάλος δεν έχει τόσο πολύ ζωή, αλλά θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα ολόκληρο αρένα τώρα, αλλά δεν θέλω να το κάνω σε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο, οπότε εντάξει, σπονάρουμε 2 από αυτούς και χάνω και μετά θα αρχίσουμε να σπονάρουμε ένα ολόκληρο από αυτούς κοπάδι.
Να δούμε αν 2 από αυτούς μπορούν να τα τρέξουν. Άντε 3, γιατί δεν έχω τους πολύ. Ένας από αυτούς ήδη πέθανε, οπότε καλύτερα να κάνουμε επιτύχη. Αφήστε με παιδιά να φτιάξω έναν. Μην τους σκοτώνουν. Να πέθανε ένας. Ωραία. Αυτοί λέγονται Forest Guardian. Νομίζω το ξέρουν. Λέγονται Forest Guardian. Ωραία. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Τώρα πάμε στην αναβάθμιση. Το πρώτο που ήθελα όντως να βγει είναι τα Chorus Fruit που βγαίνει στο Ender City που είσαι στο PC. Ναι. Αυτό είναι το πρώτο που ήθελα να βγει όντως. Και ας πούμε πες τώρα ότι είμαστε μέσα σε αυτό το σπίτι που το έκτισα πρόσφατα και τρώμε ένα τέτοιο. Σε κάνει teleport έξω από το σπίτι, ας πούμε. Ήμουνα μέσα στο δωμάτιο και έκανα teleport. Και για κάποιο λόγο με έκανε 1 εκατοστό πιο μακριά. Ναι, οκ. Τέλος πάντων, είναι τελώς random που θα σε κάνει spawn. Τελείως random, δεν υπάρχει πιο random. Λοιπόν, άλλο πράγμα είναι το End Crystal που όντως γούσταρα πάρα πολύ να βγει. Μπορείτε να κάνετε σε φάση End, όχι End, μπορείτε να κάνετε σε φάση, ξέρω εγώ, αρχαία, ξέρω εγώ, πράγματα. Όχι ρε φίλε, είσαι σοβαρός ρε φίλε. Γενικά μου αρέσει πολύ να φτιάχνω τέτοια σπίτια και κήπους, αλλά το χάλασε ρε φίλε, τώρα έλα. Γιατί το χάλασες? Τέτοια φάση, αυτό ήθελα να πω. Λοιπόν, οτιδήποτε άλλο μπορείς να κάνεις είναι αυτό. Ας πούμε, μπορείς να κάνεις ξέρω εγώ, περίμενα να κάνουμε ένα πιο ωραίο σε φάση, ξέρω εγώ, αρχαίος ναός, τέτοια φάση. Και είσαι εδώ πέρα και σπονάρει, ξέρω εγώ, και σπονάρει να βάλουμε κάτι πολύ να βάλουμε. Να βάλουμε ένα Dragon Breath, να πετάξουμε έτσι εκεί μέσα. Πολλά Dragon Breath. Ωραία, και βάλουμε, ξέρω εγώ, πολλά Dragon Breath και κάνουμε κάτι σαν, ξέρω εγώ, μνημείο. Wow, πολύ μεγάλη έκρηξη. Λοιπόν, ωραία, αυτό μπορείς να το βάλεις επίσης και στο end block. Και στο end block μπορείς, γενικά παντού μπορείς. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω σήμερα, παιδιά, για αυτή την αναβάθμιση και για αυτό το πολύ ωραίο add-on που θα πρέπει να κατεβάσετε γιατί είναι τόσο πολύ ωραίο. Ας πούμε, κοιτάξτε το όμως είναι. Ισχύει αυτό που λένε Forest Guardian. Ωραία. Οπότε αυτά για αυτό το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα έρθει σύντομα, ελπίζω, PvP βίντεο. Πλέον δεν παίζω αρκετό Minecraft στο tablet, αλλά περισσότερο στο PC, γιατί έχουν βγει πάρα πολλές νέες αναβαθμίσεις. Οπότε αυτά για αυτό το βίντεο, παιδιά, και ελπίζω να σας δω και στο επόμενο βίντεο.